Το πρόβλημα με τα αρχεία κατεύθυνσης είναι γνωστό εδώ και χρόνια. Αν στις εξετάσεις σε ρωτήσουν τι ώρα είναι, αυτό που στην πραγματικότητα θέλουν να μάθουν είναι τι ώρα είναι, τι μέρα είναι, τι χρονιά έχουμε, τι μάρκα ρολόι φοράς και πόσο έληξε το Μπαρτσελόνα Villarreal. Λοιπόν, τα νοήματα διαφέρουν στο χώρο και στο χρόνο. Το 1821 στην Τρίπολη, αυτό που κάποιοι ονόμασαν Επανάσταση, κάποιοι άλλοι το ονόμασαν Τρομοκρατία. Το 2004 στη Λισαβόνα, αυτό που κάποιοι ονόμασαν Χρυσό γκολ, κάποιοι άλλοι το ονόμασαν Ξαφνικό θάνατο. Η φιλοσοφία έχει ένα σκοπό και μόνο: να διατυπώσει ορισμούς που ισχύουν whenever, wherever. Αυτό ήταν που προσπαθούσε μια ζωή να κάνει ο Σωκράτης. Δεν τα κατάφερε. Κοίτα, εγώ ένα πράγμα ξέρω. Δικαιοσύνη είναι να μην χρωστάς σε κανένα. Άμα πληρώνεις τα χρέη σου προς όλο τον κόσμο, εμένα αυτό μια χαρά δίκαιο μου ακούγεται. Για να δω, αυτή είναι η καινούρια σπίδα. Ναι, ναι. Πολύ δυνατή. Το μαχαιράκι δικό σου είναι. Ποιο αυτό? Όχι, αυτό είναι του φίλου μου, του Ξισταρχιδίου. Ναι. Το θυμάσαι το Ξισταρχιδίο? Πώς. Ξέρεις, αυτός λένε τι ψώνισε τελευταία. Ναι. Ναι. Γυρνάει τα βράδια από εδώ και από εκεί, ψάχνεται να σκοτώσει κόσμο. Αλλά εσύ το μαχαιράκι θα το δώσεις πίσω, πώς? Πάνω απ' όλα να είμαστε δίκαιοι, Τι είναι, Ανδρεία? Τι άλλο, ρε φίλε? Να μην υποχωρείς. Έρχεται, δεν έρχεται εχθρός κατά πάνω σου, εσύ να μένεις στη θέση σου. Σοπα, ρε. Δηλαδή, εμείς στην Ποτίδεα, όταν κάναμε μια τακτική υποχώρηση και μετά κάναμε ελιγμό για να επιστρέψουμε και να κυκλώσουμε τον εχθρό. Τι ήμασταν δηλαδή? Ήμασταν αδερφές? Όχι, δεν. Τι όχι δεν και τι όχι λύνε. Για πες. Πες ρε, μη σε σπάσω. Τι είναι οσιώτης? Όσιος είσαι αν σ' αγαπούν οι θεοί. Κι ανώσιος αν δεν σ' αγαπούν οι θεοί. Πλάκα με κάνεις, ο εύθυφρον. Δεν είδες το ματσάκι στην Τρία? Μισή θεοί με εμάς, μισή με τους άλλους, τους πουλημένους. Τσιράκια του Πριάμου και της Τουρκτσέλ. Εντάξει, αυτό ήταν ευκολάκι. Ο ευθύφρον είχε πτυχίο θεολογικής. Ήταν σαν να κλέβεις εκκλησία. Αυτός ήταν ένας απαραίτητος πρόλογος. Πάμε να δούμε τώρα τι ερωτήσεις μπορεί να πέσουν. Let me entertain you. Ερώτηση πρώτη. Τι γνωρίζετε για την πλατωνική θεωρία των ιδεών ή πώς ερμηνεύεται η αλληγορία του σπηλαίου? Αυτό εδώ είναι το σπήλαιο. Εδώ είναι τα αισθητά, εδώ είναι τα νοητά. Τα αισθητά αλλάζουν, τα νοητά όχι. Σε κάτι αισθητό δεν μπορώ να εφαρμόσω επιστημονικές αρχές που να ισχύουν whenever, wherever. Σε αυτήν εδώ την αισθητή τρίγωνη πρασόπιτα ισχύει το Πυθαγόριο θεώρημα. Σε αυτήν εδώ την αισθητή τρίγωνη πρασόπιτα μόλις έπαψε να ισχύει το Πυθαγόριο θεώρημα. Επειδή όμως τα νοητά δεν αλλάζουν, οι επιστημονικές αρχές ισχύουν whenever, wherever. Άρα εδώ δεν υπάρχει γνώση, παρά μόνο ίσως εμπειρία. Και εδώ υπάρχει γνώση. Συνεπώς η πορεία από τα αισθητά στα νοητά είναι πορεία προς την κατάκτηση γνώσης. Εδώ είσαι αμαθής, εδώ είσαι ημιμαθής, εδώ είσαι πολυμαθής και εδώ είσαι εκείνος ο σπαστικός ξερόλας που έχει ξεπατωθεί να κάνει high score στο trivial και μας έχει πάρει τα σόβρακα στο top 10. Στην εικασία είσαι ένας απλός αγρότης. Πας, οργώνεις, αρμέγεις τα γελάδια και τέλος. Πότε θα βρέξει, πότε θα χιονίσει? Ο Θεός. Στην πίστη είσαι ένας αγρότης εμπειροτέχνης. Κοιτάς τα χελιδόνια να δεις αν θα βρέξει, ακούς το βράδυ τα βατράχια αν κοάζουν δυνατά, μαντεύεις πότε θα βρέξει. Δεν γκρέμεσαι τελείως από τα ίδια του Δία. Συχνά όμως κάνεις λάθος, γιατί αυτό που έχεις δεν είναι γνώση, είναι απλώς εμπειρία. Στη διάνοια δεν είσαι πλέον αγρότης, είσαι γεωπόνος. Έχεις γνώση. Μπορείς να την εφαρμόσεις για καλό ή μπορεί να την εφαρμόσεις για κακό. Στη νόηση είσαι πλέον φιλόσοφος. Δεν κατέχεις βέβαια λεπτομερώς όλες τις επιστήμες, αλλά ξέρεις το περιεχόμενό τους whenever, wherever. Ξέρεις γιατί υπάρχουν, ξέρεις πώς να τις χρησιμοποιείς. Πάντοτε για καλό. Είσαι έτοιμος για manager ή ακόμα καλύτερα για πολιτικός. Μα δεν θέλω. Τα αρχίδια μου ρε τι θες εσύ. Αφού δεν θέλω. Με το ζόρι. Με το ζόρι. Στο στάδιο της εικασίας και της πίστης, όλα τα τρίγωνα είναι υλικά. Δεν τα αφορά καμία αλήθεια. Σήμερα είναι, αύριο δεν είναι. Το ίδιο και οι πολιτείες που βασίζονται στα υλικά. Σήμερα είναι, αύριο δεν είναι. Στο στάδιο της διάνοιας, τα τρίγωνα είναι αυτό που λέμε νοητικές μορφές. Έχουν κάποιες αποκλίσεις από το τέλειο. Οι γραμμές, ας πούμε, έχουν κάποιο πάχος. Γιατί ο Μαρκαδόρος έχει κάποιο πάχος. Το άθροισμα των γωνιών δεν είναι ακριβώς 180 μοίρες. Το χέρι του ζωγράφου δεν είναι και πολύ σταθερό. Αναγνωρίζουμε όμως την ομοιότητα με το τέλειο και παραδεχόμαστε ό,τι ισχύει και στο τέλειο. Στο στάδιο της νόησης, το τρίγωνο είναι αυτό εδώ. Είναι μόνο στο μυαλό. Είναι το τέλειο. Δεν υλοποιείται, δεν θα υπάρξει ποτέ. Αλλά εκεί προσπαθούμε πάντοτε να φτάσουμε. Παράλογο! Δεν είναι παράλογο. Μέχρι το 1909 πιστεύαμε ότι ο Βόρειος Πόλος είναι απλησίαστος. Η πυξίδα, ωστόσο, υπήρχε από το 20 π.Χ. Επόμενη ερώτηση. Ποιους θεωρεί ο Πλάτωνας ικανούς να διοικήσουν μια πολιτεία? Βασικά, κανέναν. Αρχικά, για να δούμε τι προβλήματα έχει με τους απέδευτους. Δεν έχουν στόχο στη ζωή τους. Ξυπνάνε στις 2 το μεσημέρι και παίζουν όλη μέρα PlayStation.
η άγνοια τους οθεί σε ψευδαισθήσεις, σε προκαταλήψεις, σε πάθη. Αυτό το στο γυαλί τον κατέμικο γάμο. Τώρα παίζουμε σωστά. Είναι συμβιβασμένοι με την καθιερωμένη εμπειρία. Δεν το ψάχνουν και πολύ. Όλο ξάπλα και ξάπλα. Καμιά δουλειά θα βρεις ποτέ. Ποια δουλειά ρε μάνα. Ελλάδα είσαι. Άραξε. Έχουν τάσεις αυτοπροβολής. Δοξάστε με ρε. Και τέλος, σε αυτή την κατηγορία ανήκουν όλοι οι πολιτικοί ηγέτες της εποχής του Πλάτωνα. Μπούτσο είναι αυτό πάλι. Όπως και ο Θεμιστοκλής, όπως και ο Περικλής. Ανδρών επιφανών, πάσα γη, μπάφος. Ναι. Για να δούμε και τι ζόρια τραβάει με τους πεπαιδευμένους. Απέχουν από τα προβλήματα της καθημερινής ζωής. Αστερί, θα βγούμε απόψε, Ρε, έχω διάβασμα, ρε. Θεωρούν μεγάλη προσβολή να αναμειγνύονται με τις μάζες. Θα πάμε στην Άθωνο, θα γιορτάσουμε μαζί την καινούργια σου ορκομοσία. Σαββατιάτικα, μες στον Μπούγιο. Αδιαφορούν για τις τιμές, την αγάπη, το σεβασμό. Έλα ρε, έλα για την παρέα. Ξέρεις ότι αυτά όλα τα βαριέμαι. Άσε δηλαδή τώρα που αύριο έχω να παραδώσω και ένα πάρα πολύ σπουδαίο paper. Διαθέτουν όμως τις βέλτιστες φύσεις. Έλα ρε τώρα, αφού εσύ είσαι εγκέφαλος και μια ώρα να ασχοληθείς πάλι θα σκίσεις. Άντε καλά. Και σε αυτή την κατηγορία ανήκουν όλοι οι δεσμότες που απελευθερώθηκαν μεν, αλλά επέλεξαν να μείνουν πίσω στο σπήλαιο. Στο κάτω-κάτω είναι χρέος μου να τιμήσω τα παιδιά με την παρουσία μου, σωστά? Μα αυτό λέω κι εγώ. Επόμενη ερώτηση. Τι είναι η πλατωνική παιδεία? Και πάλι η ίδια ιστορία. Όταν θα σε ρωτήσουν τι ήταν η παιδεία για τον Πλάτωνα, θέλουν να τους πεις και τι ήταν η παιδεία για όλους τους άλλους πριν από τον Πλάτωνα. Εσύ θα γράψεις 4 πράγματα. Πρώτον, τι ήταν η παιδεία γενικά, εξαπανέκαθεν. Εδώ απαντάμε απλά όσα πρέπει το παιδί να μάθει. Η διαπαιδαγώγηση. Αυτό ίσχυε πάντοτε. Whenever, wherever. Δεύτερον, τι ήταν η παιδεία για την κλασική Αθήνα? Εδώ απαντάμε σωματική και πνευματική καλλιέργεια. Α, ναι, θα το ξέχναγα. Αυτά τα νους υγιής, εν σώματι υγιή και κάτι τέτοια είναι καινούργια φρούτα. Το πρότυπο άνδρα με τα 5 πτυχία, το μάστερ εξωτερικού, τους πρισμένους δελτοειδείς και τους κοιλιακούς φέτες, καθιερώνεται σε καιρό ειρήνης. Σε καιρό πολέμου, το σώμα και το μυαλό δεν είναι μόστρα, είναι ανάγκη. Και επίσης, μέχρι που φτάσαμε στην κλασική Αθήνα, ποια πνευματική καλλιέργεια? Από τον Όμηρο μέχρι τα Περσικά, οι ποιητές ήταν όλοι και όλοι 3-4. Και τι ποιητές, γαμώ τα νοήματα. Οι 2 έγραφαν κάτι σαν ορμάτε και τους φάγαμε, σουτάρετε και σπάστε τα δοκάρια. Ο τρίτος έγραφε μόνο για να ξεφτιλίζει τις γκόμενες που του έριχναν άκυρο. Και η τέταρτη ήταν αυτή εδώ. Επίσης θα προσθέσεις ότι η παιδεία ήταν προνόμιο μόνο του ανθρώπου. Και αυτή η άποψη ξεπετάχτηκε στην κλασική Αθήνα. Ναι, αυτά για την αξία της ανθρώπινης ζωής που λέμε σήμερα είναι όλα μαγκές του Περικλή. Πριν από τον Περικλή έκλεβες ντομάτες και σε παλούκωναν στην Ομόνια. Γι' αυτό άλλωστε ο περίφημος ουμανισμός του Ρενεσάνς είναι βασισμένος στην κλασική Αθήνα, όχι σε όλη την αρχαία Ελλάδα. Τρίτον, τι ήταν η παιδεία για τους σοφιστές? Εδώ θα γράψεις εμφύτευση καινούριων δυνάμεων στην ψυχή του ανθρώπου. Και όταν λέω δύναμη, εννοώ στη λέω άσχημα, σε ταπώνω. Όχι αναζητώ καμιά αλήθεια και είναι δυνάμεων. Πληθυντικός. Γιατί όπως θυμάστε, ο Πρωταγόρας τις αρετές τις ξεχώριζε. Ανδρείος αλλά άδικος. Δίκαιος αλλά χέστης. Why not? Ενώ ο Σοκράτης έλεγε ότι η αρετή είναι μία, σαν την ονειρεμένη φρουτοπία. Αφού τα πεις όλα αυτά, πάμε και στον Πλάτωνα. Παιδεία είναι η πορεία προς το αγαθό και η γνώση. Αυτό, τίποτα άλλο. Και τελευταία πιθανή ερώτηση, τι είναι τέλος πάντων το πλατωνικό αγαθό? Για να καταλάβω τις επιστήμες, θα πρέπει η φιλοσοφία να μου ορίσει το περιεχόμενο και τη σημασία τους whenever, wherever. Αν η φιλοσοφία ορίσει τι είναι πραγματικό και τι είναι φανταστικό, μπορώ να έχω πραγματικούς και φανταστικούς αριθμούς. Άρα μπορώ να έχω και την άλγευρα των μηγαδικών. Αν μου ορίσει τι είναι διαιρετό και τι είναι ενιαίο, τότε μπορώ να έχω άτομα και πολυατομικά σωματίδια. Τότε μπορώ να έχω και την ατομική φυσική. Όπως η φιλοσοφία ορίζει τις επιστήμες, έτσι και ο ήλιος στην αλληγορία φωτίζει τα πάντα στον έξω κόσμο. Όπως η φιλοσοφία σου εξηγεί τι είναι άλγευρα, γεωμετρία, φυσική, έτσι και ο ήλιος σου δείχνει τι είναι θάμνος, βράχος, ποταμάκι. Αυτό είναι το αγαθό. Είναι ο κοινός τους παρονομαστής. Όταν θα σε ρωτήσουν τι είναι το πλατωνικό αγαθό, περιμένουν να ακούσουν 4 πράγματα. Πρώτον, το είναι και ό,τι διατηρεί το είναι. Λέξη κλειδί η λέξη διατηρεί. Ό,τι υπάρχει είναι πάνω από το σπήλαιο και είναι αθάνατο. Μέσα στο σπήλαιο δεν υπάρχει τίποτα. Όλα μοιάζουν αλλά δεν είναι. Ό,τι υπάρχει είναι ο απάνω κόσμος και ο ήλιος είναι αυτός που τον κρατάει ζωντανό. Δεύτερον, η ενότητα που διαπερνά και συνέχει την πολλαπλότητα. Στην ουσία είναι απλά αυτό εδώ το τρίγωνο που αναγνωρίζουμε ως κοινό στοιχείο και συνδετικό κρίκο ανάμεσα σε όλα τα υπόλοιπα.
Τρίτον, η τάξη, ο κόσμος, το σύμπαν. Ο κόσμος δεν έγινε στα κουτουρού. Υπάρχει σχέδιο. Θυμήσου λίγο το μύθο του Πρωταγόρα. Όλα έπρεπε να είναι ισόρροπα. Μέχρι και ο Δίας αναγκάστηκε να καταπιεί το γεγονός ότι ο Προμηθέας τον έπιασε κότσο. Γιατί ο άνθρωπος έπρεπε να επιβιώσει σύμφωνα με το σχέδιο. Αν δεν υπήρχε σχέδιο, να και αν επιβιώσει ο άνθρωπος, να και αν δεν. Για κάποιο λόγο γίναν όλα. Τέταρτον, ό,τι παρέχει αλήθεια και επιστήμη. Γιατί όπως είπαμε, η πορεία προς το αγαθό είναι πορεία γνώσης.